σας. Καλώς ήρθατε στην δεύτερη Αθηναϊκή γιορτή για την ελευθερία των σπόρων. Είμαστε όλοι εδώ γιατί αγαπάμε τις ντόπιες ποικιλίες σπόρων και γιατί μας ενδιαφέρει η διατροφική μας ασφάλεια. Είμαστε εδώ ως κοινότητα πελίτη. Και για όποιον ενδιαφέρεται να μάθει για ποιο λόγο κρατάμε σπόρους, τι είναι αυτό το πελίτη τελικά, που το βλέπουμε και στο Facebook και στο ίντερνετ και από εδώ και από εκεί, τώρα θα σας μιλήσει ο ιδρυτής και εμπνευστής του πελίτη, ο Παναγιώτης ο Σαϊνατούδης. Ήρθε σήμερα εδώ ειδικά από τη Δράμα, για μας και τη γιορτή μας. Γεια σου Παναγιώτη. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Καταρχήν, πολλά συγχαρητήρια και μπράβο σε όλους τους ανθρώπους της ομάδας του πελίτη της Αθήνας που έχουν δουλέψει εδώ και πάρα πολύ καιρό για να γίνει σήμερα αυτή η εκδήλωση. Επίσης, ευχαριστούμε και όλες τις άλλες τοπικές ομάδες του πελίτη, της Κοζάνης, της Ρατιάς, της Κρήτης, που έχουν δώσει σπόρους για να μπορούμε σήμερα να έχουμε αυτά τα σποράκια εδώ. Θα ήθελα να ξεκινήσω και επίσης ένα ευχαριστώ στον Δήμο Αθηνιών, όπου μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή την εκδήλωση επίσης σήμερα. Όπως είπε και η Έλενα, αυτή η εκδήλωση είναι στα πλαίσια του παγκόσμιου καλέσματος που κάνει το Seed Freedom, το παγκόσμιο κίνημα για την ελευθερία των σπόρων, με επικεφαλή την Βαντάνα Σίβα. Έχει ξεκινήσει από τις 20 Σεπτεμβρίου και τελειώνει στις 20 Οκτωβρίου. Γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις σε όλο τον κόσμο, με βασικό θέμα την ελευθερία των σπόρων, να μπορούμε να κρατάμε, να ανταλλάσσουμε και να διακινούμε ελεύθερα τις παραδοσιακές ποικιλίες, και επίσης την ελευθερία της τροφής και την ελευθερία της γης. Οι σπόροι, το νερό, ο αέρας είναι κοινό αγαθό, ελεύθερο αγαθό, και θα πρέπει να το υποστηρίξουμε ο κάθε ένας από τη δική του μεριά και να το μπορέσουμε να το δώσουμε στις επόμενες γενιές. Θα ήθελα όμως να σας πω μια ιστορία, ένα παραμύθι που είχα γράψει πριν χρόνια. Θα μπορούσατε να φανταστείτε ότι έχετε λίγους σπόρους από σιτάρι στα χέρια σας, έτσι, μπορείτε να το σκεφτείτε, δένετε τα χέρια σας, το βάζουμε, το κλείνουμε με το άλλο χέρι και το βάζουμε στο αυτί μας ή με ένα σπόρο κουσταριού. Κράτα με στη χούφτα σου, κλείσε τα μάτια σου και άφησέ με να σου διηγηθώ την ιστορία της ζωής μου. Όπως λέει η ελληνική μυθολογία, η Θεά Δήμητρα με πρόσφερε στους προγόνους σου. Αυτή δίδαξε την καλλιέργεια του σταριού. Από νωρίς εξαπλώθηκα σε όλα τα μήκη και πλάτη όπου ο άνθρωπος μεταξίδεψε. Κάθε χρόνο κατάφερα και έδινα το σπόρο για την επόμενη χρονιά. Κράτα με να σου πω την ιστορία της ζωής μου. Πέρασα αντιξιότητες, δυνατούς ανέμους, πολέμους, γνώρισα χαρές, γάμους και βαφτίσεις. Και κάθε χρόνο κατάφερα να επιβιώνω. Κάθε χρόνο γινόμουν σπόρος για την επόμενη χρονιά. Γινόμουν ψωμί, αλεύρι και γιορτή. Θα ήταν χαρό πριν 50 χρόνια, όταν οι άνθρωποι είπαν ότι πλέον δεν φέρνουν πολλά λεφτά στο σπίτι. Να φύγεις από εδώ, δεν σε θέλουμε, δεν αξίζει να σε κρατάμε. Και έτσι κι εγώ ανέβηκα ψηλά, στα βουνά. Ευτυχώς εκεί κάποιοι ηλικιωμένοι φίλοι μου με κράτησαν, συνέχισαν να με καλλιεργούν. Και εγώ συνέχισα να τους δίνω σπόρο και τροφή. Κάτω στον κάμπο τα πράγματα αλλάξανε. Οι άνθρωποι από βαθιές γεωτρήσεις τραβούσαν νερό, αδειάσανε τα σπλάχνα της μάνας γης. Με δηλητήρια ραντίζαν τα κορμιά των σταριών. Και στο τέλος, πετούσαν το στάρι στη χωματερή. Και αφού κατάφεραν οι άνθρωποι να δηλητηριάσουν τη γη, τον αέρα, το νερό, να χάσουν τη χαρά της ζωής, άρχισαν να με ψάχνουν. Ανέβηκαν πάνω στο βουνό. Ήρθαν, με βρήκαν, με ζήτησαν να κατέβω πάλι κάτω στον κάμπο. Και εγώ κατέβηκα και άρχισαν να με καλλιεργούν. Άρχισε να μυρίζει ξανά το σπίτι, ζεστό ψωμί. Άρχισαν τα παιδιά να παίζουν με ασφάλεια στους αγρούς. Στο χάσου, αν τύχει και χαθώ, είναι δεμένη η μοίρα σου μαζί με τη δική μου.
Γιατί ακριβώς κάθε σπόρος είναι μοναδικός και κάθε φορά που χάνεται ένας σπόρος δεν μπορούμε να το ξαναβρούμε. Το 1991 ένας φίλος είχε έρθει από την Κώστα Ρίκα και μου είχε φέρει ένα πακέτο με σπόρους. Μέσα εκεί υπήρχαν σπόροι από διάφορες φυλές Ινδιάνων που είχαν εξαφανιστεί, αλλά συνεχίζαν να υπάρχουν τα καλαμπόκια τους. Αυτό ήταν κάτι που με συγκίνησε. Το 1992 στη γενέτειρά μου, στην Παπακούσα, στο νομό Σερό, είχα βρει ένα καλαμποκάκι, έτσι τόσο μικρό. Αυτό ήταν κάτι που με συγκίνησε και ρώτησα την κυρία τι κάνει με αυτό το καλαμπόκι. Μου είπε ότι το κρατάει, το κάνει popcorn στα εγγόνια της, της έψα λίγους σπόρους, μου έδωσε πολύ ευχαρίστως και μετά άρχισε να γυρνάω στο χωριό και να ρωτάω τι σπόρους έχουν. Έτσι γύρισα σε όλο το χωριό και μάζεψα μια αγκαλιά με φασόλια, κολοκύθες, πεπόνια, καρπούζια και γνώρισα το χωριό μου μέσα από τους σπόρους που καλλιεργούσαν οι άνθρωποι. Το 1995 αισθάνθηκα ότι για μένα το πιο σημαντικό είναι να δουλέψω πάνω στο θέμα των ντόπιων ποικιλιών και έτσι ξεκίνησα το Πελίτη. Ταξίδεψα στην Ελλάδα με τα πόδια και με autostop, συναντώντας ανθρώπους σε διάφορες περιοχές, προκειμένου να μαζέψω να βρω σπόρους παραδοσιακούς. Κατάφερα μέσα σε κάποια χρόνια να συγκεντρώσω πάνω από 1.200 ποικιλίες από καλλιεργούμενα φυτά που κινδυνεύουν να εξαφανιστούν. Ποιες είναι όμως οι ντόπιες ποικιλίες? Όταν αναφερόμαστε στις παραδοσιακές ποικιλίες, μιλάμε για τις ποικιλίες που υπάρχουν στον ελληνικό χώρο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Όπως μας λέει και το σιτάρι, κατάγεται από την αρχαιότητα. Το μονόκοκο σιτάρι έχει βρεθεί σε ανασκαφές σε πολλές περιοχές του Βόρεια Ελλάδα και χρονολογείται από την 7η χιλιετία π.Χ., δηλαδή εδώ και 10.000 χρόνια. Το σιτάρι που χρησιμοποιούμε σήμερα, το τρίτικο μαεστίδι, έχει βρεθεί σε ανασκαφές στην Κλασσό και χρονολογείται από το 6.500 π.Χ. Η φάβα της Σαντορίνης καλλιεργείται από το 1500 π.Χ., δηλαδή εδώ και 3.500 χρόνια. Βέβαια, μέσα στις παραδοσιακές ποικιλίες συγκαταλέγονται και ποικιλίες από άλλες περιοχές, όπως είναι τα καλαμπόκια, τα φασόλια, οι μελιτζάνες, οι πιπεριές, που δεν κατάγονται από τον ελλαδικό χώρο, αλλά έχουν έρθει εδώ, έχουν προσαρμοστεί και έτσι μιλάμε για παραδοσιακές ποικιλίες και από αυτά τα είδη. Η Ελλάδα είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία στον πλανήτη όσο αφορά τη γεωργική βιοποικιλότητα. Καταρχήν, από τα 12.000 είδη φυτών που υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη, τα 6.000 συναντιόνται στην Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή το 50% της βιοποικιλότητας του φυτικού γενετικού υλικού στη χώρα μας και το 80% του φυτικού γενετικού υλικού της Βαλκανικής Χερσονήσου. Για το πόσο πλούσιοι είμαστε, μπορώ να σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Η Κρήτη έχει 2.000 φυτά και το 13% αυτών των φυτών είναι ενδυμικά, δηλαδή φυτρώνουν μόνο στην Κρήτη και πουθενά αλλού στον κόσμο. Η Αγγλία είναι 4 φορές πιο μεγάλη από ό,τι είναι η Ελλάδα και έχει μόνη της 2.000 φυτά, δηλαδή όσα έχει μόνο η Κρήτη. Και κανένα ενδυμικό. Όσο ανεβαίνουμε προς το βορρά, υπάρχουν περισσότερη βλάστηση, γιατί υπάρχουν περισσότερες βροχές, αλλά υπάρχει μικρότερη βιοποικιλότητα. Όσο κατεβαίνουμε προς τις χώρες του Νότου, το κλίμα είναι πιο ξηροθερμικό, αλλά είναι πιο πλούσιο όσο αφορά τη βιοποικιλότητα. Το άλλο για τη χώρα μας είναι ότι είναι ένα από τα κέντρα εξάπλωσης των ποικιλιών, αυτό της Ανατολικής Μεσογείου. Από εδώ ξεκίνησαν, εξελίχθηκαν και εξαπλώθηκαν σε όλο τον κόσμο χιλιάδες ποικιλίες που αυτή τη στιγμή αποτελούν τη βάση της διατροφής μας για εκατομμύρια ανθρώπους. Και το 1/3 είναι ότι μιλάμε για γεωργία εδώ και 10.000 χρόνια και όλα αυτά τα χρόνια οι αγρότες με τις επιλογές τους δημιούργησαν χιλιάδες ποικιλίες που εμείς τις έχουμε κληρονομήσει. Ναι, όμως έχει νόημα να συνεχίσουμε να κρατάμε αυτές τις ποικιλίες? Σαφώς και έχει νόημα. Καταρχήν, είπαμε, είναι ένα ζωντανό κομμάτι του πολιτισμού μας. Υπάρχουν περιπτώσεις σε εμπόλεμες περιοχές όπου οι κατακτητές, καθώς εισβάλλουν στα εδάφη των κάποιων άλλων περιοχών, εκτοπίζουν, εκτός από τους ανθρώπους που εκτοπίζουν, καταστρέφουν ελαιόδεντρα 2.000 χρόνων. Γιατί ξεπατώνουν αυτά τα ελαιόδεντρα? Γιατί με αυτόν τον τρόπο σβήνουν την ιστορική μνήμη και ταυτότητα αυτών των ανθρώπων.
Στην Ελλάδα δεν είχαμε κάποιους εισβολείς από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, όπως ξέρουμε, αλλά είχαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση όπου με χρηματοδότησε το να εξαπατωθούν αβελώνες πάνω από 100 χρόνια στην περιοχή της Λάρισας και όχι μόνο, και λιόδεντρα πάνω από 2.000 χρόνια στην Κρήτη. Το άλλο πολύ σημαντικό με τις παραδοσιακές ποικιλίες είναι ότι έχουν χρώματα, αρώματα και γεύσεις, κάτι που δεν υπάρχουν στις μοντέρνες ποικιλίες. Αν σας ρωτήσω τι χρώμα έχει η ντομάτα θα μου πείτε κόκκινο. Υπάρχουν 12.000 ποικιλίες ντομάτες σε όλο τον κόσμο. Κόκκινες, κίτρινες, μαύρες, πράσινες, ντομάτες που ζυγίζουν 1 κιλό, ντομάτες όμως όσο είναι και τον ήχη μου. Και αυτό δεν σημαίνει μόνο στις ντομάτες, είναι και στα καλαμπόκια, στα φασόλια, στις πατάτες, στα βαμβάκια. Όσο αφορά τα φασόλια, υπήρχαν μέχρι πρόσφατα στην Ελλάδα πάνω από 600 ποικιλίες φασολιών, πάνω από 200 ποικιλίες από σιτάρια και πάνω από 150 ποικιλίες από καλαμπόκια. Το άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι αυτές οι ποικιλίες για να φτάσουν σε εμάς έχουν περάσει μια σειρά από αντιξοότητες, δυνατούς ανέμους, ασθένειες και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά τα έχουν καταγράψει μέσα στο γενετικό τους υλικό και γι' αυτό μπορούν και επιβιώνουν καλύτερα στο κλίμα που αλλάζει αυτή τη στιγμή, γιατί ακριβώς είναι προσαρμοσμένα στο περιβάλλον που βρίσκονται. Επίσης μπορούν να παραλλάξουν τροφή ακόμα και με δύσκολες καιρικές συνθήκες. Φέτος, για παράδειγμα, σε εμάς έριξε 3 φορές χαλάζι, ο Μπαξές πλημμύρισε 3 με 4 φορές, στο τέλος όμως καταφέραμε και πήραμε καλαμπόκια. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τώρα που αλλάζει το κλίμα. Και επίσης ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι ο αγρότης καλλιεργητής μπορεί να κρατάει το δικό του σπόρο κάθε χρόνο και να είναι ανεξάρτητος. Μία εταιρεία ελέγχει το 80% των σπόρων που διακινούνται στην Αφρική. Αν σκεφτείτε ότι αυτή η εταιρεία ελέγχει ταυτόχρονα πετρέλαιο, λιπάσματα, μηχανήματα και πιθανόν και άλλα πράγματα, σκεφτείτε πόσο μεγάλη δύναμη έχει απέναντι σε μια ολόκληρη ήπειρο. Αυτό όμως δεν γίνεται μόνο προς την Αφρική, γίνεται και προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, τη Λατινική Αμερική, στην Ασία, στην Ευρώπη ή παντού. Όποιος ελέγχει το σπόρο έχει μια τεράστια πολιτική και οικονομική εξουσία. Και από την άλλη μεριά, όποιος κρατάει το δικό του σπόρο έχει επίσης μια πολύ μεγάλη δύναμη. Θα ήθελα τώρα εδώ να κάνουμε ένα διάλειμμα, ένα παιχνίδι. Θα ήθελα 4 άτομα από το ακροατήριο να έρθετε εδώ να παίξουμε. Θα έρθετε, θέλετε να έρθετε και εσείς.